Golden Freddy 23 εδώ και σήμερα είμαι μαζί με το Χρήστη 730. Γεια σας παιδιά! Και σήμερα κάνουμε ένα τράινο του Laugh βίντεο. Έχουμε κάνει και ένα creepy βίντεο που δεν είναι τόσο creepy. Θα το ανεβάσω όμως. Ναι, θα το ανεβάσει, πάμε. Tiny Laugh Challenge. Γελάω χωρίς να ακούω. Τώρα άμα γελάμε δεν χάνουμε. Συνεχίζουμε το βίντεο, απλά χάνεις όμως. ναι, μπορείς να γελάς. Ο άλλος έβλεπα κάνει τρένο του Laugh Challenge για να γελάει και ό,τι δεν ήταν αστείο έλεγε έλα χάμω το, δεν είναι αστείο. Καράτε κινήσεις. Το νίκη μου μωρί. Το νίκη μου. Το manicure. Λαγκάρει το face cam για την Έτοιμασε μόλις τώρα. Ναι. What's up, bro? Κάτσε. Έτσι να φτιάξουμε το φωτισμό. Και όταν πολύ σκληρά για πηγαίνας δουλειά. Σε λίγο εγώ στη ξερεύνηση. Ακριβώς. Αυτό φίλε πώς σου πες να πεις. Τα φακ. Λιωτάρι. Ο Θάνος όταν θα του φάνε το φάει. Θα φάνε τον Φόξι. Θα φάνε τον Φόξι. Ουσάμ, ναι του. Αγκωστά. Ουσάμ. Όταν σου έχει χαλάσει το μηχανάκι. Μόνο δύο φορές εγώ. Παιδιά, για όσους δεν ξέρετε, εγώ με τον Golden Freddy είμαστε ξαδέρφια. Respect. Κις. Εγώ φίλε δεν έχω γελάσει ούτε μια φορά. Στείλε έλα εδώ πέρα. Ωραία φίλε. Strike. Πόσο το έχω δει το μου. Και αυτό. Και να δούμε τι... Τι παρέχει το So bad. Oh my god. Θυμάσαι. Αναμνήσεις. Ο Θάνος. Θα σκάνουμε βουτιά. Ωραία μουσί. Όταν παίζεις Garena Free Fire. Αυτό είναι το βιντεάκι που έχει εδώ αριστερά. Πάμε κι άλλο. Δεν τελείωσε. Βάλε κι άλλο. Λοιπόν παιδιά θα βάλουμε και ένα δεύτερο βιντεάκι. Ένα άλλο. Anyway guys, αυτό το βίντεο για σήμερα. Αφήστε ένα like αν σας άρεσε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye guys. Παιδιά. Τα λέμε.